Λοιπόν, παιδιά, sorry για το προηγούμενο βίντεο που έμεινε μόνο το μισό. Αυτή τη φορά τώρα θα το περάσουμε. Να δείτε, τώρα παίζουμε Farming Simulator. Περπάτα ρε βλάμενε. Ρε μόνο του πηγαίνει. Παιδιά, αλήθεια σου λέω, ότι πηγαίνει μόνο του. Μπρο, είναι και πολύ δύσκολο. Sorry φίλοι, άμα. Λοιπόν, το καβάζω από τώρα για να πάει εκεί πέρα. Περιμένετε λίγο. Όχι, λίγο πιο κάτω εκεί. Μπορεί να ανεβεί και βίντεο και από άλλο σπίτι, όπως στον κολλητό μου μπορεί να τραβήξουμε βίντεο, όχι μούρι. Μούρι θα τραβήξω όταν γίνει 28 χρονών, που έχει πλάξει σκάμα. Από 21 ή 20 ξεκινήσει, θα προσπαθήσω και θα τραβάω μούρι. Μπρο, θα τρακάρω πάλι στο δέντρο. Όχι. Αυτό εδώ το δέντρο το είχα ρίξει εγώ γιατί δεν με βόλευε. Πάμε και λίγα δημητριακάκια. Όπα. Μένα έχει πρόβλημα ή το. Παιδιά, αυτό εδώ το μπουρί έχει μαγνήτη. Άμα κουνηθώ προς τα πίσω, δείτε το, πάει προς τα πίσω. Προχώρα ρε βλάκα. Όποιος θέλει να μάθει την 25 παίζω, όχι την 22. Όπα. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ το χωραφάκι είναι δικό μου. Και έχω σπίτι τη φίλη. Όπα ρε. Παιδιά, αυτές τις μέρες δεν προλαβαίνω να τραβάω
βιντεάκια με λεωφορεία. Ξέρεις. Λοιπόν, δεν θα ξανατραβήξω βιντεάκια με λεωφορεία. Ωραία, εντάξει. Θα τραβήξουμε παιχνίδια. Αλλά και αυτός ο βλάκας τι πρόβλημα έχει κολομπετονιέρα. Αυτό θα είναι μάλλον. Και πώς το πέρνωσα και μέχρι τώρα. Άντε γάμισου. Άντε ρε κατάλληλε. Γαλά. Άντε ρε αργέ. Εντάξει. Παίρνω. Χάζε. Μετά σε μένα. Μας έφαγε όλο το χρόνο. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν βιντεάκια με λεωφορεία. Δείτε και ένα πόδι με πίδεσμο, γιατί το στραμπούληξα το πόδι μου.